Γεια σας, σήμερα θα κάνω 4 κόλπα. 3 κόλπα με τους 3x3 και ένα κόλπο με τον 2x2. Πρώτα θα αρχίσω με ένα το 3x3. Αυτό είναι το πρώτο κόλπο. Αυτό είναι το χειρότερο. Βασικά δεν είναι αυτό. Τώρα πάμε σε αυτό τον κύβο να κάνουμε ένα άλλο. Τον έχω κάνει έτσι στον κύβο. Κινητολής κάνεις 1-2, 1-2, 1-2. Πάμε στο επόμενο στον 2x2. Έτσι. Και τώρα πάμε στο τελευταίο που είναι το πιο χρονοβόρο. Αν θέλετε μπορείτε να το δείξετε και στους φίλους σας για να τους τα κάνετε. Από ό,τι καταλάβετε παίρνει πάρα πολύ ώρα αυτό. Παίρνει 5 φορές το ίδιο που κάνεις με τον 2x2, να το κάνεις 5 φορές όσο χρόνος είναι. Πρέπει να το κάνεις αυτό 100 φορές. Γι' αυτό παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Σιγά σιγά αρχίζει και λύνεται. Λύθηκε. Ελπίζω να μάθετε κάποια πιο κόλπα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye. Ακούστηκε τον γκολ.